Πάμε στον κύριο Λικοπάντη. Ελάτε. Το δημοσιονομικό κόστος, κύριε Μελιγκόνη, μάλλον η κυβέρνηση το υπολογίζει μόνο όταν είναι να προσφέρει στην ελληνική κοινωνία και για τις ανάγκες της. Γιατί όταν είναι να προσφέρει στους μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους, στα μεγάλα συμβουλευτικά γραφεία που λιμένουν το δημόσιο πλούτο, στις πολυεθνικές και στα φάντς, εκεί είναι large η κυβέρνηση. Όταν όμως η κουβέντα πηγαίνει στις ανάγκες της ελληνικής κοινωνίας, στη 13η σύνταξη, στις αυξήσεις στους μισθούς, στην ενίσχυση της δημόσιας υγείας και της δημόσιας παιδείας, εκεί κάτι αλλάζει. Και αλλάζει το γεγονός ότι η κυβέρνηση δεν έχει έναν στρατηγικό προσανατολισμό και ούτε πρόκειται να αποκτήσει, γιατί δεν εξυπηρετεί αυτά τα συμφέροντα, ενίσχυσης των εργαζόμενων και της νεολαίας. Ρωτάει πολλές φορές η κυβέρνηση, το ίδιο υπονόησε και τώρα ο κ. Καραγκούνης, μα πού θα βρούμε τα λεφτά. Αν ήθελε η κυβέρνηση, μπορούσε να φορολογήσει τις εισηγμένες στο χρηματιστήριο εταιρείες με τεράστια πλεονάσματα τα οποία μοιράζονται κάθε χρόνο και από εκεί να αποσβέσει χρήματα ώστε να καθιερώσει και να επαναφέρει ξανά τη 13η σύνταξη. Αν ήθελε η κυβέρνηση, μπορούσε να ενισχύσει πραγματικά τους μισθούς των εργαζόμενων, θα μπορούσε να ελέγξει το ζήτημα της στεγαστικής κρίσης. Που ξέρετε, ένας νέος άνθρωπος, ένα νέο ζευγάρι, ένας νέος φοιτητής, και ειδικά αυτές οι μέρες που ανήκουν και στους φοιτητές οι οποίοι έδωσαν τις πανελλαδικές τους και περιμένουν τα αποτελέσματα εισαγωγής τους στη τριτοβάθμια εκπαίδευση, δεν μπορούν να βρουν σπίτι. Βγήκαν πριν από λίγες εβδομάδες και τα επίσημα στατιστικά στοιχεία. 25 τετραγωνικά μέτρα, μέσος όρος ενοικίου 500 ευρώ. Αυτή είναι η πολιτική της κυβέρνησης. Και τι απαντάει και η κυβέρνηση? Ανεξέλεκτη δράση του Airbnb και των μεγάλων πολυεθνικών που αυτή τη στιγμή κάνουν πάρτι στις γειτονιές μας. Αντί να προσφέρει κοινωνική κατοικία, να αποσυρθεί η κοινωνική κατοικία από την αγορά για να μπορέσει να ρίξει χαμηλότερα τις τιμές των ενοικίων. Και όχι μόνο αυτό. Επειδή είναι και ο κύριος Καραγκούνης στη σύνδεσή μας. Ξεκινήσατε με ένα ενδιαφέρον ζήτημα, με την κινητοποίηση των διανομέων των τελιβεράδων της eFood. Ναι. Όπου ο τίτλος στο Super, όσο τον θυμάμαι, ήταν ότι ήταν μια κινητοποίηση που ενδιαφέρει ολόκληρη την κοινωνία. Διαφωνώ με τον τίτλο στο εξής, ότι δεν ενδιαφέρει ολόκληρη την κοινωνία. Δεν ενδιαφέρει τον Πρωθυπουργό, την Υπουργό Εργασίας και τον Υφυπουργό Εργασίας, τους βουλευτές και τα κυβερνητικά στελέχη. Γιατί αν τους ενδιέφεραν οι εργαζόμενοι της eFood και της Volt που εχθές απεργούσαν, δεν θα είχαν θεσπίσει ποτέ το 13ωρο, δεν θα είχαν θεσπίσει ποτέ τις 7 ημέρες εργασία, δεν θα είχαν θεσπίσει ποτέ τις απλήρωτες υπερορίες. Και ξέρετε, ειδικά για την eFood και τη Volt, εμείς συναντηθήκαμε και ως Νέα Αριστερά το προηγούμενο διάστημα μαζί τους. Ναι. Υπάρχει χρονομετρητής, διανοηθείτε το, στα καταστήματα της eFood, στις αποθήκες eFood που μετράει την απόσταση που θα διανύσει ένας εργαζόμενος από το πόστο του για να παραδώσει το διανομέα το παραδοτέο. Αυτή είναι ένα δείγμα. Τώρα μην μπούμε και στα υπόλοιπα, αλλά και κάτι ακόμα σε σχέση με τους εργαζόμενους eFood. Ένας νεκρός σε εργατικό δυστύχημα τις προάλλες. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο Καραγκούνη. Οι εργαζόμενοι διανομής και τελιβεράδες, οι οποίοι είναι και αυτοαπασχολούμενοι πολλοί από αυτούς στην eFood και στις πλατφόρμες, καταγράφονται στα εργατικά δυστυχήματα? Σύμφωνα με τον ΟΣΕΤΕ, αυτή τη στιγμή η χώρα μας θρηνεί, μη γελάτε καθόλου, κύριε Καραγκούνη. 90 ανθρώπινες απώλειες. 199 άνθρωποι. Κύριε Λικοπάντη. Επιτρέψτε μου να ολοκληρώσω. Επιτρέψτε μου να ολοκληρώσω. Γιατί έχω πολλά να πω. Τώρα θα απαντήσετε ολοκληρωμένα. Επιτρέψτε μου να ολοκληρώσω. Μην το κάνετε πάλι αυτό. Επιτρέψτε μου να ολοκληρώσω και θα συνεχίσετε. 199 λοιπόν άνθρωποι είναι βαριά τραυματισμένοι. Επειδή αναφέρεστε στο ΟΣΕΤΕ, ο ΟΣΕΤΕ δεν έχει φέρει ποτέ τα στοιχεία. Λέτε πράγματα τα οποία είναι ψευδή. Είστε ένα υπεύθυνο κόμμα. Τέλος πάντων, οι υπουργοί σας έχουν συμμετάσχει στα δημόσια. Ποια είναι τα αληθή στοιχεία, κύριε Καραγκούνη? Μπορείτε, αυτά θα μπείτε στην ανεξάρτητη αρχή επιθεώρησης εργασίας. Ποια είναι, πείτε μου, πόσοι έχουν χάσει τη ζωή τους στους χώρους δουλειάς τους πρώτους μήνες του 2026? Πόσοι έχουν χάσει τη ζωή τους? Είναι απλό το ερώτημα. Τώρα θα σας ζητήσω. Ξέρετε γιατί δεν γνωρίζετε? Γιατί έχετε διαλύσει το ΣΕΠΕ. Γι' αυτό δεν γνωρίζετε και δεν μπορείτε να μου απαντήσετε. Γιατί δεν έχετε ιδέα τι συμβαίνει στους χώρους δουλειάς. Γιατί χάθηκε ένας άνθρωπος και δεν έχετε την επίγνωση να κάνετε την αυτοκριτική σας για την πολιτική σας. Ξέρετε γιατί δεν μπορείτε να μου απαντήσετε? Γιατί είδαμε την αποτρόπα εικόνα ένας νέος άνθρωπος να σερβίρει στη θάλασσα και το Υπουργείο δεν έβγαλε τσιμουδιά, κύριε Υπουργέ. Γι' αυτό δεν μπορείτε να μου απαντήσετε. Να απαντήσει ο κύριος Καραγκούνης. Ελάτε, κύριε Καραγκούνη, ελάτε. Ωραία, πάμε λοιπόν. Επειδή λοιπόν ο κύριος εδώ Λικοπάντης, φαντάζομαι ότι ήταν μέλος του Τσίπρα, του κύριου Τσίπρα και του ΣΥΡΙΖΑ, με τους υπουργούς που ανήκει τώρα στην αριστερά. Σωστά, κύριε Λικοπάντη? Σωστά, δεν ήσασταν? Σωστά. Ήσασταν. Μπράβο, πολύ ωραία. Για να δούμε λοιπόν τώρα. Θα πάμε και στα θανατηφόρα που υπήρχαν επιμερώσεις και τι. Φοβάστε να απαντήσετε, κύριε Καραγκούνη. Απαντήστε με πόσα είναι τα εργατικά δυστυχήματα το 2026. Γιατί δεν απαντάτε? Θα σας πω αμέσως.
Η ανεξάρτητη αρχή καταγράφει κάθε χρόνο τα θανατηφόρα εργατικά ατυχήματα. Όπως ξέρετε, πέρσι υπήρξε και πτωτική στάση σε σχέση με πρόπερση, στα 47. Μέχρι την πρώτο εξάμηνο ήταν 22, κύριε Λικοπάντη. Παρότι αυτό όμως δεν πρέπει να τα λέω εγώ, η Ανεξάρτητη Αρχή Επιδόσεως Εργασίας, έχετε πρόσβαση, μπορείτε να πάτε τα δείτε. Για δείτε πόσο ψεύτης και δεν μπορώ να το πω, πόσο συκοφάντης είστε. Τι λέτε, κύριε μου, σας αφήνω να μου απευθύνετε κιόλας το λόγο και με λέτε και ψεύτη, να το πάρετε πίσω. Να το πάρετε πίσω που θα με πείτε και ψεύτη. Να ολοκληρώσει και θα ανταπαντήσετε. Ξέρετε πού στηρίζονται αυτά τα στοιχεία? Στο γεγονός ότι υποκαταγράφετε τα περιστατικά τα οποία συμβαίνουν Μισό λεπτό, να απαντήσει και θα του απαντήσετε. Συζήτηση κάνουμε. Συζήτηση να κάνουμε, κύριε Μελιγγώνη, χωρίς χαρακτηρισμούς. Εγώ δεν χαρακτήρισα τον κύριο Καραγκούνη. Αν το χαρακτήριζα, δεν θα του άρεσε κιόλας αυτό που θα έλεγα. Με τον κύριο Λικοπάντη, την προηγούμενη φορά πάλι είπε τα ίδια ψέματα. Εγώ σας το λέω. Κύριε Καραγκούνη, μην το συνεχίζετε. Γιατί σας ακούει η ελληνική κοινωνία και ξέρει πολύ καλά ποιος λέει ψέματα και ποιος λέει την αλήθεια. Επειδή είναι στη σύνδεση, βοηθήστε να τον βοηθήσω να ολοκληρώσει χωρίς όμως να απευθύνει κριτικούς χαρακτηρισμούς στους βάρους μου, κύριε Μελιγγώνη. Ελάτε, κύριε Καραγκούνη. Θα ξανακάνουμε συζήτηση όταν του χρόνου, στην επόμενη εβδομάδα. Θέλει την επόμενη εβδομάδα. Θα μου φέρει. Τι είπαμε στην προηγούμενη συζήτηση? Αρχίσατε πάλι να λέτε τα ίδια. Ακούστε λίγο. Μισό λεπτό, πάλι τον διακόπτετε. Μισό λεπτό να μιλήσω. Ακούστε με λίγο, δεν πειράζει. Μην έχετε άγχος, θα τα βρούμε. Ελάτε, κύριε Υπουργέ. Την επόμενη εβδομάδα, κύριε Λικοπάντη, θα έρθετε με μια λίστα 201 νεκρών που μας είπατε πέρσι. Σωστά. Φέρτε μου λοιπόν τα ονόματα και τα επώνυμα. Αν δεν το φέρετε, καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό και τα λέτε στο δημόσιο διάλογο, τι ευθύνες έχετε, με πολύ χαρά θα το περιμένω. Τον κύριο πρόεδρο της ΟΣΕΤΕ που τον ψάχνονται και τα 201 να τα φέρει τα στοιχεία, δεν τον βρίσκουν στο τηλέφωνο. Παίρνουν εδώ οι συνάδελφοι του κυρίου Μελιγγώνη και του λένε: φέρτε μας, να τα δούμε ποια είναι αυτά, να τα αξιολογήσουμε. Γιατί και για μας, κύριε Λικοπάντη, θα ήταν μια πολύ μεγάλο, πολύ χρήσιμο στοιχείο. Διότι θα αλλάζαμε, όχι ότι δεν έχουμε, η πολιτική μας δεν είναι πολύ πιο. Δεν έχω καμία σχέση πάντως με το 15-19, όπως θα σας εξηγήσω τώρα, γιατί πήραμε και άλλη απόφαση σήμερα για τους δελιβεράδες. Ακόμα μία, και θα σας εξηγήσω γιατί και εγώ τους βλέπω τους δελιβεράδες και περισσότερο από εσάς, κύριε Λικοπάντη. Την επόμενη φορά λοιπόν που θα ξαναπείτε, ακούστε με λίγο. Την επόμενη φορά που θα ξαναφέρετε τέτοιους αριθμούς, κύριε Μελιγγώνη, κάνουμε μια συμφωνία. Θα μας καλέσετε με και τον κύριο Λικοπάντη την άλλη εβδομάδα με τους 201 νεκρούς του 2025. Μπορείτε? Με μεγάλη χαρά. Από μένα είναι ναι, προφανώς. Και προσέξτε, κύριε Καραγκούνη, επειδή γνωρίζετε πραγματικά ποια είναι τα στοιχεία, την προηγούμενη φορά με απειλήσατε με μήνυση. Τώρα υποχωρείτε γιατί ξέρετε ότι δεν μπορείτε να σταθείτε στην ελληνική δικαιοσύνη με αυτά που συμβαίνουν στους χώρους δουλειάς. Τώρα με προκαλείτε να βρεθούμε μαζί σε ένα τηλεοπτικό σταθμό. Με μεγάλη χαρά και τα δύο. Και την μήνυση, παράσημο στο πέτο μου θα την είχα και να τα πούμε την άλλη εβδομάδα εδώ. Συμφωνούμε να τα φέρετε τα στοιχεία? Συμφωνούμε? Όσετε και το ξέρετε. Καταγράφει περιστατικά. Δίνουμε τα χέρια, αυτή την πορυχία που προσπαθείτε να κάνετε, αφήστε την από εδώ. Σας ρωτάω κάτι πολύ συγκεκριμένο. Ο εργαζόμενος Δελιβεράς που έχασε τη ζωή του, που δεν γύρισε πίσω στο σπίτι του, δεν ακούγεται κανένας. Καταγράφεται στα εργατικά δυστυχήματα της Ανεξάρτητης Αρχής. Καταγράφεται. Οι αγρότες καταγράφεται. Λοιπόν, βάλτε όμως, κύριε εκπρόσωπο, μια τελεία να απαντήσει. Ελάτε. Τώρα, πάμε λίγο για σήμερα για τους Δελιβεράδες. Σήμερα έχουμε πάρει μια απόφαση. Παρότι δεν έχουμε, όπως ξέρετε, υπάρχει μια συνεργασία με το 112 και με το Υπουργείο Κλιματικής Αλλαγής. Παρότι δεν έχουμε αυτό που λέμε μια έκτακτη κατάσταση, δηλαδή είναι στο κίτρινο, υπάρχει διαβάθμιση στον κάψωνα, το κίτρινο, το πορτοκαλί και το κόκκινο. Παρότι είμαστε στο κίτρινο, βγάλαμε ήδη σήμερα, πριν από λίγο, να ενημερώσουμε τους τηλεθεατές και τους εργαζόμενους, όπου λέμε ότι πρέπει να υπάρχουν συγκεκριμένα οργανωτικά μέτρα απέναντι στην θερμική καταπώνηση, με συγκεκριμένες, θα έλεγα, με την συγκεκριμένα μέτρα που πρέπει να πάρθουν από τους εργοδότες και σε κατά περίπτωση περιλαμβάνεται και πάυση εργασιών, ιδίως στους εξωτερικούς χώρους, τεχνικά έργα και διανομές και για τους delivery, όταν οι συνθήκες εργασίας είναι επικίνδυνες για τους εργαζομένους. Δηλαδή, κάνουμε μια σύσταση, μια ανακοίνωση, πράγμα το οποίο, κύριε Μελιγγώνη, η πολυαγαπητή και πολυθρήτη πενταετία του κυρίου Τσίπρα, όπου συμμετείχε ο κύριος Λικοπάντης, το οποίο θα το ρωτήσω τώρα. Δεν ήμουν υπουργός. 5 χρόνια, κύριε Λικοπάντη, πήρατε ένα μέτρο για τους εργαζομένους. Δεν ήμουν υπουργός. Κάνατε πάυση, ναι, επειδή είστε ένα μέρος του ΣΥΡΙΖΑ. Κάνατε καμία πάυση εργασιών και σας βλέπω έχετε μια ιδιαίτερη αγάπη για το εργασιακό δίκαιο και τα εργατικά. Κάνατε μια πάυση εργασιών όταν είχαμε καύσωνες 40 και 40. Να σας απαντήσω εγώ τι κάνετε, κύριε Λικοπάντη? Τίποτα. Αφήνατε τον κόσμο να δουλεύει μέσα στο λιοπύρι, γιατί είχαμε εξίσου τα ίδια θανατηφόρα ατυχήματα με αυτά τα οποία έχουμε τώρα.
μάλιστα δεν υπήρχε οικοδομική δραστηριότητα και είχατε κοντά στα 39 και τώρα είναι 47 με 570.000 παραπάνω εργαζομένους, όπως τα καταγράφει η Ανεξάρτητη Αρχή Επιθεώρησης Εργασίας. Αλλά δεν πήρατε κανένα μέτρο, κύριε Λυκοπάντη, δεν φέρατε καμία νομοθεσία. Μάλιστα. Λέτε για 201 νεκρούς που εποχή σας ο κύριος, δεν ξέρω στο ΣΕΤΕ πόσους έβγαζε, περίπου τους ίδιους. Σας ρωτάω λοιπόν, κύριε Λυκοπάντη, μιας και εσείς είστε τόσο καταπληκτικός και πολύ φιλεργατικός ως κόμμα, θα μου φέρετε την επόμενη μέρα, την επόμενη εβδομάδα τους 201 νεκρούς? Αν δεν τους φέρετε, γιατί εμείς έχουμε πει σαν Υπουργείο Εργασίας, κύριε Λυκοπάντη, ότι ακόμα και ένα νεκρό να υπάρχει, ένας νεκρός να υπάρχει, παίρνουμε μέτρα. Και εμείς φέραμε νομοθεσία που δεν είχατε τολμήσει εσείς να κάνετε ούτε μία αλλαγή. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, να σας απαντήσει για να μιλήσει και ο κύριος Οικονόμου. Τον έχουμε αδικήσει. Ο ένας θάνατος. Και πήραμε τα μέτρα που πήραμε. Εσείς λοιπόν δεν κάνατε τίποτα. 5 χρόνια δεν φέρατε ένα μέτρο. Να πείτε ότι έκανα κάτι για την υγεία και την ασφάλεια. Ούτε ένα μέτρο δεν πήρατε. Μάλιστα. Και τώρα για τη θερμική καταπώνηση δεν θέλω να πω κάτι. Ήδη η Ευρώπη και πολλοί υπουργοί παίρνουν τις πολιτικές τις δικές μας και λένε μακάρι να κάνουμε τις πολιτικές της Ελλάδος. Ο ίδιος ο Γάλλος Υπουργός Εργασίας το έχει πει και άλλοι συνάδελφοι. Είχα εγώ την ευκαιρία να πάω στο Συμβούλιο των Υπουργών. Όχι γιατί εμείς κάνουμε κάτι τρομερό, το αυτονόητο κάνουμε, που όμως δεν γινόταν στο παρελθόν από κανέναν, κύριε Λυκοπάντη. Σαφής. Λοιπόν, ελάτε, κύριε Λυκοπάντη, για να πάμε και στον κύριο Οικονόμου μετά. Όταν η πραγματικότητα ενοχλεί τον κύριο Καραγκούνη, είναι κακή πραγματικότητα και συγκρούεται κιόλας και με παρησία και με θάρρος, και μπράβο του γι' αυτό, με την ίδια την πραγματικότητα. Εγώ ανέφερα ένα συγκεκριμένο περιστατικό σε σχέση με τον τηλεβερά της eFood, ο οποίος σκοτώθηκε πριν από λίγες μέρες. Δεν απάντησε ο κ. Καραγκούνης και δεν απαντάει γιατί δεν καταγράφεται σύμφωνα με τα επίσημα στοιχεία του ελληνικού κράτους το συγκεκριμένο εργατικό δυστύχημα. Αλλά επειδή έκανε το ατόπιμα να αναφερθεί και συνολικά σε σχέση με την πολιτική την οποία ακολουθεί η κυβέρνηση. Τα 13 ώρα, κύριε Καραγκούνη, είναι επικίνδυνα για τη ζωή των εργαζομένων. Η διάλυση του Σώματος Επιθεώρησης Εργασίας ισχύει ή δεν ισχύει? Η κατάργηση της κυριακάτικης αργίας. Οι νέοι που δουλεύουν στα νησιά κάτω από αντίξωες συνθήκες, όπως ο νεαρός που σέρβει ρεμέ στην θάλασσα, είναι το αποτέλεσμα της πολιτικής σας. Θα σας έλεγα να την χαίρεστε, αλλά δεν θα το πω, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που χάνουν τη ζωή τους εξαιτίας αυτής της πολιτικής. Κύριε Καραγκούνη, πάμε και στον κύριο Οικονόμου. Πάμε και στον κύριο Οικονόμου. Λοιπόν, σας ακούω. Και κάτι άλλο, κύριε Οικονόμου, συγγνώμη γιατί το αναφέρατε. Μια στιγμή να απαντήσετε όλοι συνολικά. Επειδή λοιπόν ήσασταν τόσο φιλεργατικοί και αναφέρομαι περισσότερο στην εποχή που περιλαμβάνει και τη Νέα Αριστερά, ξέρετε πόσοι φύγανε στα χρόνια της κρίσης, κύριε Μελιγκόνη, γιατί είπανε για τους νέους ανθρώπους? Οι νέοι άνθρωποι σήμερα πληρώνουν 0 φορολογία. 0 μέχρι 25%. Και 600 ευρώ στέγαση. Και πάνε στο σούπερ μάρκετ και τους ληστεύουν. Τι μας λέτε, κύριε Καραγκούνη? Έχετε βγει ποτέ στον δρόμο να μιλήσετε με κανέναν νέο άνθρωπο? Έχετε μιλήσει ποτέ με φοιτητή? Έχετε μιλήσει ποτέ με μαθητή? Έχετε μιλήσει ποτέ με ερευνητή? Έχετε μιλήσει ποτέ με σερβιτόρ? Έχετε μιλήσει ποτέ με τελιβερά? Τι μας λέτε τώρα? Τι μας λέτε τώρα? Τι είναι αυτά που λέτε? Ελάτε, κύριε Καραγκούνη, ολοκληρώστε.